Απόψε η χαρά μου δεν περιγράφεται. Μερικές φορές νομίζεις πως θα έχει ακτοποιήσει όλα. Και να. Όχι στην αρχή, ούτε στη μέση. Ούτε καν στο τέλος. Στο πουθενά. Λες. Να συνεχίσω. Να ξαναρχίσω. Να ξαναρχίσω. Απόψε η χαρά μου δεν περιγράφεται. Μερικές φορές νομίζεις ότι θα έχει τακτοποιηθεί όλα. Και να, όχι στην αρχή, ούτε στο τέλος. Ούτε καν στη μέση. Στο πουθενά. Λες. Να συνεχίσω. Να ξαναρχίσω. Λες. Να συνεχίσω. Να ξαναρχίσω. Θα έρθει η δράση, θα φύγει η σκέψη, θα γίνει το όνειρο. Το όνειρο. Εγώ τόσα που με κρατάνε. Τόσα που με διώνει. Εγώ να συνεχίσω. Αλλά πώς. Εγώ να πιστέψω. Αλλά πώς. Εγώ να συνεχίσω να ονειρεύομαι. Αλλά πώς. Είναι και αυτή η γαμημένη ιστορία. Όλα γράφονται. Όλα έχουν γραφτεί. Εγώ να τα σβήσω. Αλλά πώς. Το άπειρο. Το είναι. Το είναι. Το είμαστε. Πρέπει να συνεχίσεις. Πρέπει να πιστέψεις. Πρέπει να διεκδικήσεις. Να δράσεις. Να ψάξεις. Να Η αναζητήσεις. ευτυχία. Πρέπει να αναζητήσεις. Τα χαμόγελα. Τα γλέντια. Το σήμερα. Την μελομιότητα. Τους άλλους. Εμένα. Δεν είμαι για γλέντια όμως. Μένε. Δεν είμαι για γλέντια εγώ. Πρέπει να σηκωθείς. Πέφτω και σηκώνομαι. Πρέπει να σηκωθείς. Πέφτω, σηκώνομαι. Πρέπει να σηκωθείς. Κάποιο λάθος θα έχω κάνει. Αμαρτίες θα πληρώνω και τις πληρώνω. Τις πληρώνω. Μήπως πιστεύω σε λάθος Θεό. Μήπως πρέπει να πιστέψω σε Θεό. Κύκλοι. Και πάντα ένας ανάδρομος τολμής. Θέλω αλήθεια, λέω θέλω. Ήθελα. Τώρα δεν ξέρω. Φοβόμουν. Τώρα δεν ξέρω. Έκλαιγα. Έκλαιγα πολύ. Τώρα δεν μπορώ. Αλλά θέλω. Πολύ. Να κλάψω πολύ. Αγαπούσα. Μια φίλη μου είπε για κάτι δεν έχει άγνωστο. Δεν ξέρω. Τώρα δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν μπορώ. Αν θέλω. Αν μπορώ. Αν αντέχω. Αν μπορώ. Αν δεν ερμηνεύομαι. Αν το πιστεύω. Αν μπορώ. Αν υπάρχει λόγος. Αν θέλω. Έχω τόσα που με κρατάνε. Τόσα που